Μία από τις καλύτερες παρουσίες στην Ολυμπιάδα Αστρονομίας Αστροφυσικής στο Ρίο της Βραζιλίας είχε η Ελλάδα. Πέντε μαθητές κατέκτησαν 3 μετάλλια και 2 τιμητικές διακρίσεις μετά από σκληρή προετοιμασία και από απαιτητικές εξετάσεις στην Εταιρεία Αστρονομίας Βόλου. Είναι νέοι, φιλόδοξοι και δεν περιορίζονται απλά στο να κοιτούν τα άστρα. Πέντε μαθητές της Εταιρείας Αστρονομίας και Διαστήματος Βόλου κατέκτησαν στην Ολυμπιάδα Αστρονομίας που έγινε στο Ρίο της Βραζιλίας 3 μετάλλια, ένα ασημένιο και 2 χάλκινα, αλλά και 2 τιμητικές διακρίσεις. Είναι το πρώτο σημείο που παίρνει η Ελλάδα και γενικά προσπαθούμε όσο μπορούμε και με λίγη προετοιμασία που κάνουμε να την ανεβάζουμε κάθε χρόνο στο βάθρο. Και το καταφέραμε και φέτος αφού όλα τα παιδιά πήραμε διακρίσεις. Είναι αυτό που σε τραβάει σε αυτή την επιστήμη? Όλα, μου αρέσουν πάρα πολύ. Από οι ασκήσεις που λύνουμε, το παρατηρησιακό μέρος είναι πολύ ωραίο. Είναι η μεγαλύτερη σου εντύπωση εκεί που πήγες σε αυτήν την Ολυμπιάδα? Πάρα πολλές οι εμπειρίες και εντυπώσεις μου. Το μέρος ήταν πανέμορφο, Βραζιλία, πολύ εξωτικό. Τα άτομα που γνωρίσαμε, τα παιδιά από όλες τις χώρες που είχαν τέτοια ενδιαφέροντα με εμάς, είναι πάρα πολλά. Μέσα στον Ιούλιο, οι μαθητές ηλικίες από 16 έως 18 χρόνων πήραν μέρος σε απαιτητικές πανελλαδικές εξετάσεις της Εταιρείας Διαστήματος στο Βόλο, δουλεύοντας πολλές ώρες. Με στόχο όχι μόνο το μετάλλιο, αλλά και την απόκτηση γνώσης σε αυτό που αγαπούν. Αυτό που με τράβηξε είναι το ότι η αστρονομία έχει από πίσω και ένα φιλοσοφικό υπόβαθρο, σαν επιστήμη. Και νομίζω γενικά είναι ένας πολύ ενδιαφέρον κλάδος που μπορεί να ακμάσει, πιστεύω, τα επόμενα χρόνια και με την ανάπτυξη της τεχνολογίας ιδιαίτερα. Σε μια τόσο μεγάλη έκταση όπως είναι το σύμπαν, θα πρέπει να λάβεις υπόψη σου όλες τις επιστήμες για να βγάλεις σωστά πρότυπα, μοντέλα. Τα παιδιά αυτά αποδεικνύουν το μέλλον, είναι τα παιδιά όπως το λέμε πάντα. Λάτρεις του ουρανού και των φαινομένων, οι μαθητές ετοιμάζονται για την επόμενη Ολυμπιάδα που θα φιλοξενηθεί στη χώρα μας το ερχόμενο καλοκαίρι στο Βόλο.